Γεια σας! Καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι. Αν αγαπάτε να πετυχαίνετε εκπληκτικές προσφορές στις online αγορές σας, τότε το σημερινό βίντεο είναι για εσάς. Έχουμε μία φανταστική προσφορά από το Temu. Έναν εκπτωτικό κωδικό αξίας 100 ευρώ. ACX385885. Σωστά, μπορείτε να εξοικονομήσετε ένα μεγάλο ποσό στην επόμενη παραγγελία σας. Θα σας δείξω βήμα προς βήμα πώς να χρησιμοποιήσετε αυτόν τον κωδικό και να κερδίσετε αυτές τις εκπτώσεις. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τι είναι το Temu? Αν δεν έχετε ακούσει για το Temu στο παρελθόν, είναι μια τεράστια πλατφόρμα online αγορών που προσφέρει τα πάντα. Από ηλεκτρονικά είδη, μόδα, είδη για το σπίτι, προϊόντα ομορφιάς και πολλά άλλα. Είναι γνωστό για τις απίστευτες τιμές του. Και σήμερα θα κάνουμε αυτές τις τιμές ακόμα καλύτερες, με μια μεγάλη έκπτωση. Ο εκπτωτικός κωδικός των 100 ευρώ. Λοιπόν, εδώ είναι η προσφορά. Το Temu προσφέρει 100 ευρώ έκπτωση με τον εκπτωτικό κωδικό ACX385885. Αυτός ο κωδικός μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην επόμενη αγορά σας. Είτε αγοράζετε ένα μόνο αντικείμενο, είτε ένα πλήρες καλάθι. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να αποκτήσετε απίθανες προσφορές. Πώς να εφαρμόσετε τον εκπτωτικό κωδικό? Εδώ είναι πώς να χρησιμοποιήσετε τον εκπτωτικό κωδικό. Αρχικά, ανοίξτε την ιστοσελίδα ή την εφαρμογή του Temu και συνδεθείτε στον λογαριασμό σας. Στη συνέχεια, περιηγηθείτε στην τεράστια συλλογή τους και προσθέστε ό,τι θέλετε στο καλάθι σας. Αφού προσθέσετε όλα τα αντικείμενα σας, πηγαίνετε στο καλάθι σας για να ολοκληρώσετε την παραγγελία. Εδώ θα δείτε μία επιλογή για να εισάγετε έναν κωδικό προσφοράς. Αυτή είναι η στιγμή που εισάγετε το μαγικό κωδικό ACX385885. Απλά πληκτρολογήστε ACX385885 και κάντε κλικ στο εφαρμογή. Αμέσως θα δείτε να αφαιρούνται 100 ευρώ από τη συνολική τιμή αγοράς σας. Διπλό ελέγξτε την έκπτωσή σας. Αφού εφαρμόσετε τον κωδικό, κοιτάξτε το σύνολό σας. Θα πρέπει να δείτε ότι έχουν αφαιρεθεί 100 ευρώ από την παραγγελία σας. Είναι τόσο απλό. Πρόσθετες συμβουλές για μεγαλύτερη εξοικονόμηση. Το Temu συχνά διοργανώνει flash sales και ειδικές προσφορές. Αν συνδυάσετε αυτές με τον εκπτωτικό κωδικό, μπορείτε να εξοικονομήσετε ακόμα περισσότερα. Επιπλέον, προσέξτε τις προσφορές για δωρεάν αποστολή για να κάνετε τη συμφωνία σας ακόμα καλύτερη. Αυτό ήτανε. Μόλις εξοικονομήσατε 100 ευρώ στην παραγγελία σας στο Temu, χρησιμοποιώντας τον εκπτωτικό κωδικό ACX385885. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βοηθήσει να πετύχετε φανταστικές προσφορές.